18 χιλιόμετρα νοτιοανατολικά από το Ηράκλειο βρίσκονται τα Πεζά. Ένα μικρό χωριό, αλλά σπουδαίο γεωργικό και οικονομικό κέντρο της περιοχής και ολόκληρης της Κρήτης. Έχει πολλούς και σημαντικούς αγροτικούς συνεταιρισμούς, 9 επισκέψιμα εινοποιεία, 2 πανέμορφα επισκέψιμα φαράγγια, το Αστρακιανό και Κουναβιανό φαράγγι, το Μουσείο Νίκος Καζαντζάκης, αλλά έχει και πολύ μεγάλη παράδοση στην καλλιέργεια της ελιάς και της αμπέλου. Το χωριό, παρότι είναι μικρό, έχει να επιδείξει πολλά αξιαλόγου και αρκετού ενδιαφέροντος κτίσματα στον επισκέπτη. Κάνοντας όμως την ξενάγηση σε αυτό το προκυσμένο χωριό, σίγουρα θα πεινάσατε. Μπορεί το χωριό να έχει παράδοση στο πολύ καλό κρασί και στο καλό λάδι, αλλά έχει και ανθρώπους που κρατάνε την αληθινή, παραδοσιακή, κριτική διατροφή ζωντανή. Εδώ λοιπόν θα βρείτε την ταβέρνα Ονίσιμος. Ένας πολύ όμορφος χώρος που λειτουργεί χειμώνα καλοκαίρι. Ένας χώρος στον οποίο μπορείτε να απολαύσετε πραγματικά παραδοσιακές νοστιμιές και αυθεντικές γεύσεις της κριτικής παραδοσιακής κουζίνας που βασίζεται στην καλή ποιότητα των υλικών και στο σωστό τρόπο μαγειρέματος, με άριστες προδιαγραφές που μπορούν να ικανοποιήσουν ακόμα και τους πιο απαιτητικούς ουρανίσκους. Η γρήγορη εξυπηρέτηση και η φιλοξενία του ιδιοκτήτη κυρίου Ονίσιμου Σαριδάκη και της κυρίας Ελένης Βαρδάκη σε κατακτούν από την πρώτη στιγμή. Δίπλα μου έχω τον κύριο Ονίσιμο Σαριδάκη και την κυρία Ελένη Βαρδάκη, ιδιοκτήτες του εστιατορίου Ονίσιμο στα Πεζά. Κύριε Ονίσιμε, πότε ξεκίνησε εδώ η επιχείρηση? Η επιχείρηση ξεκίνησε 30 Σεπτέμβρη του 7. Ήταν μια βραδιά ιδιαίτερη, γιατί είχαμε ένα συνέδριο για τον Νίκο Καζαντζάκη, παραδίπλα που είναι το χωριό του, και ήταν από όλο τον κόσμο όσοι ασχολούνται με τον Καζαντζάκη. Θέλαν λοιπόν οπωσδήποτε να φάνε εδώ και ανοίξαμε εκείνη τη μέρα για να τους φιλοξενήσουμε. Θέλω να μου πείτε λίγο τη φιλοσοφία του Ονίσιμου. Η φιλοσοφία του Ονίσιμου, πώς ξεκίνησε και πώς αποφασίσαμε να ανοίξουμε το μαγαζί. Εμείς ήμασταν καλοφαγάδες, ανέκαθεν. Στο σπίτι μας τρώγαμε πάντα πλουσιοπάροχα και ποιοτικά πάνω απ' όλα. Είπαμε λοιπόν ότι αφού εμείς τρώμε έτσι, δεν έχει δικαίωμα να τρώει και ο πελάτης μας με αυτόν τον τρόπο. Και έτσι ξεκινήσαμε, κάναμε ένα μαγαζάκι το οποίο δεν πιστεύαμε ότι θα τραβήξει τόσο πολύ, όμως ο κόσμος αναγνώρισε την ποιότητα του φαγητού μας και μας τίμησε και μας τιμά ακόμα. Και τον ευχαριστούμε πραγματικά. Έχετε όμως και πολύ καλό κρασί και βραβευμένο κρασί. Ναι, έχω ένα αμπέλι στο χωριό μου, το Μεταξοχώρι, το οποίο όντως βγάζει πάρα πολύ καλά σταφύλια, το προσέχω κι εγώ και έτσι βγάζω σταθερά για 7 χρόνια το κόκκινο κρασί στο μαγαζί, είναι δικό μου. Το βγάζω από το αμπέλι μου, βιολογικό, και όσο μπορώ πιο ποιοτικό, πιο καλό. Έχει πάρει και κάποια βραβεία. Ναι, κάθε χρόνο σχεδόν βραβεύεται το κρασί. Όχι σχεδόν, κάθε χρόνο. Όσες φορές έχω συμμετάσχει στο διαγωνισμό χωρικής συνοποίησης που γίνεται εδώ στην περιοχή μας, παίρνω πρώτο ή δεύτερο βραβείο ανάλογα με τη χρονιά. Και έχουμε και την κυρία Ελένη, η αφεντικό, όπως την ονομάζει ο κύριος Ονίσιμος. Είναι το αφεντικό. Κυρία Ελένη, εσείς είστε στην κουζίνα, έτσι. Δώστε μας έτσι μία εικόνα, τα φαγητά που προσφέρετε στον κόσμο. Είναι παραδοσιακές συνταγές από τη μητέρα μου, την πεθερά μου, και προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο για τον πελάτη. Από ποιότητα, γεύση και τιμές. Πόσο δύσκολο είναι αυτό που κάνει? Θέλει πολλή δουλειά,
Πρέπει να το αγαπάς αυτό που κάνεις για να βγαίνει το αποτέλεσμα αυτό. Θα ήθελα να πω ένα ευχαριστώ στον κόσμο που μας στηρίζει τόσα χρόνια και θα συνεχίσουμε με τον ίδιο τρόπο και καλύτερα. Θα ήθελα να σας ρωτήσω και κάτι ακόμα. Οι πρώτες ύλες που χρησιμοποιείτε στα φαγητά σας, από πού προέρχονται? Το λάδι είναι δικό μου επίσης. Είναι παραγωγής μου. Το κρασί, κάποια κυπευτικά, κάποια κρέατα επίσης είναι δικά μου. Όταν δεν είναι δικά μου, έχω συγκεκριμένους παραγωγούς, τους οποίους πολλές φορές δουλεύουμε σχεδόν και συμβολιακά, όπως λέμε. Λέω, ας πούμε, σε κάποιον θέλω να μου παράξεις αυτό το προϊόν με αυτές τις προδιαγραφές, αυτό έχει συμβεί και έχει πετύχει κιόλα. Τα υπόλοιπα είναι πάντα επιλεγμένα, ένα-ένα, συνήθως από γνωστούς και από άτομα που μόνοι μας συνεργαζόμαστε. Δεν έχουμε... Οι συνεργάτες μας είναι μόνιμοι, δεν έχουμε περιστασιακούς συνεργάτες. Και έτσι μπορούμε και πετυχαίνουμε μια στάνταρ ποιότητα σε όλα μας τα προϊόντα. Κύριε Ονίσιμε, αναλαμβάνετε την οργάνωση κοινωνικών εκδηλώσεων εδώ στο εστιατόριο? Πάρα πολλές, ειδικά τον τελευταίο καιρό, μικρούς γάμους, μικρά βαπτίσια, αραβώνες, γιορτές, διάφορες άλλες εκδηλώσεις. Μέχρι 160-170 άτομα που χωράει το μαγαζί, τα αναλαμβάνουμε και ειδικά τον τελευταίο καιρό έχουν πυκνώσει τόσο πολύ που πραγματικά και εμείς οι ίδιοι μπορούμε. Συνήθως αυτές τις εκδηλώσεις ο κόσμος θέλει να φάει καλά. Θέλει να φάει καλά, να περάσει καλά οικογενειακά, σαν μια παρέα. Έτσι αυτή τη ζεστασιά και αυτό το φαγητό που θέλουν, το κλίμα που θέλει ο κόσμος, μπορεί και τους το παρέχει το μαγαζί και γι' αυτό νομίζω ότι έχει ανέβει και κάθετα το κομμάτι αυτό της εκδήλωσης για το μαγαζί. Και κάτι τελευταίο θέλω να ρωτήσω στην κυρία Ελένη. Δώστε μας ένα μυστικό για την κουζίνα σας. Αγάπη, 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 μεράκι, μεράκι, μεράκι. Καταρχήν θέλω να σας ευχηθώ χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σας. Επιλέξατε το Ταβέρνα Ονίσιμο να περάσετε τη μέρα των γενεθλίων σας. Πείτε μας τώρα, πώς σας φάνηκε εδώ στο χώρο? Ευχαριστώ πολύ το μαγαζί, είναι πολύ ωραία και τα παιδιά μου που μου επιφυλάξανε αυτή την έκπληξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά όλοι και καλές δουλειές στο μαγαζί. Το φαγητό σας άρεσε? Ωραίο ήταν, πολύ ωραία. Ήταν όλα ήτανε ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Πώς σας φάνηκε το φαγητό εδώ στον Ονίσιμο? Πολύ ωραίο το φαγητό, πολύ ωραίο το μαγαζί, πολύ εξυπηρετικό το προσωπικό. Εύχομαι να έχει πάντα δουλειές. Μπράβο, ωραίο μαγαζί.